Και τώρα βρισκόμαστε στη γειτονιά μας και συγκεκριμένα σε ένα πεζόδρομο εδώ στην Παλιά Πόλη. Και έχουμε τις βουκαμβίλιες να στολίζουν το πεζοδρόμιο. Τέλειες. Πολύ ωραία η Παλιά Πόλη του Ρεθύμνου. Εδώ μάλιστα πλησιάζουμε και στο στούντιο κεραμικής της Φρόσος Μπόρα, η οποία είναι η σπιτονοικοκυρά μας. Μας άφησε ένα πολύ ωραίο σπιτάκι, μάλλον μας έδωσε, μας παραχώρησε πολύ ευγενικά ένα πολύ ωραίο διόροφο στούντιο, το οποίο ήταν αναβάθμιση σε σχέση με το δωμάτιο που είχαμε νοικιάσει. Αυτό είναι. Είναι το στούντιο κεραμικής της Φρόσος, ναι. Και περνάμε, αλλά εμείς θα κάνουμε ένα tour αυτή τη στιγμή στη γειτονιά. Θέλουμε να δούμε λίγο την ευρύτερη περιοχή, την Παλιά Πόλη εδώ στο Ρέθυμνο, γιατί βλέπουμε πολύ ωραία μαγαζάκια, μουσικούλα, μουσικά όργανα. Αυτή την περιοχή δεν την εξερευνήσαμε χθες. Χθες πήγαμε κατευθείαν πιο κάτω στην παραλιακή. Εγώ ήρθα. Περπατήσαμε εκεί. Ήρθες, εγώ δεν ήρθα πάντως. Είχα δουλειές και ήμουν στον υπολογιστή. Και έτσι δεν μπόρεσα να ξεφύγω τόσο πολύ χθες. Η έκπληξη έρχεται. Είναι αυτό εδώ το μαγαζί. Και όχι μόνο αυτό εδώ το μαγαζί. Όλος ο πεζόδρομος. Έχουμε σουβενίρ. Έχουμε live μουσική που ακούγεται από εκεί. Κάπου από το μαγαζί νομίζω. Από αυτό δίπλα, ναι. Μια γρήγορη ματιά στα δεξιά. Υπάρχει ένα σούπερ μάρκετ εκεί, στο οποίο πήγα χτες, αλλά εμείς σήμερα θα πάμε από την άλλη. Φτάσαμε στον Ιερό Καθολικό Ενοριακό Ναό του Αγίου Αντωνίου της Παδούης και πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Ο νεοκλασικός ναός του Αγίου Αντωνίου στην Παλιά Πόλη του Ρεθύμνου ανήκει στο καθολικό δόγμα. Κατασκευάστηκε το 1890 και κτίστηκε για να καλύψει τις ανάγκες των καθολικών χριστιανών της πόλης. Μπορεί να μείναμε λίγο στο Ρέθυμνο, αλλά αυτά που βλέπουμε, αυτά που είδαμε μέχρι στιγμής, μου αρέσουν πάρα πολύ. Ναι, είναι πολύ ωραίο, χαλαρό μέρος. Βέβαια, αυτή τη στιγμή είναι και η πιο τουριστική σεζόν. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο εδώ που απολαμβάνει το υπέροχο μέρος αυτό, όπως και εμείς. Αυτό που δεν έχω δει ακόμη είναι αν υπάρχουν παραλίες εντός της πόλης. Πρέπει να το ελέγξουμε. Γιατί δυστυχώς δεν προλάβαμε καν να βγούμε από το σπίτι να πάμε για να μπάνιο κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αρχίζει σιγά σιγά η δουλειά να αυξάνεται, αλλά όπως και να έχει, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να ανακαλύψουμε όσο περισσότερο μπορούμε αυτή την υπέροχη πόλη. Το Ρέθυμνο υπήρξε μεγάλος οικισμός από τον 5ο αιώνα π.Χ. πληθυσμός της πόλης, σχετίζεται με περίπου 30.000 πόλη κράτος και του ομώνυμου. Το Ρέθυμνο είναι η τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Κρήτης μετά το Ηράκλειο και τα Χανιά. Περπατώντας μέσα στην Παλιά Πόλη, απλώς συναντάμε την ενετική κρίνη Ρημόντι που βρίσκεται εδώ από τον 17ο αιώνα και μπορούμε απλώς να πιούμε νεράκι αν θέλουμε έτσι απλά. Είναι πάρα πολύ όμορφα και θα ήθελα να μείνουμε παραπάνω ή να επιστρέψουμε σε αυτό το ωραίο μέρος. Το νιώθω για τα περισσότερα μέρη που επισκεπτόμαστε γενικότερα. Τι να κάνουμε, είμαστε ομάδες. Πρέπει να πάμε σε ένα μέρος και μετά από λίγο να φύγουμε. Και δουλεύουμε και παράλληλα. Κάποιοι νομίζουν ότι είμαστε ταξιδιωτική εκπομπή και έχουμε από πίσω μας 15 άτομα τα οποία μας βοηθάνε, αλλά στην πραγματικότητα είμαστε μόνοι μας. Και έτσι αναγκαστικά πρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας, να τραβήξουμε βίντεο, να απαντήσουμε σε σχόλια, να εξερευνήσουμε, να ανακαλύψουμε περιπέτειες, εμπόδια, να τα υπερβούμε κλπ. Και όλο αυτό παίρνει χρόνο. Και αυτός ο χρόνος δυστυχώς είναι πολύ μικρό, λίγος, ιδίως όταν έχουμε να συναντήσουμε πολλά μέρη. Θέλουμε να εξερευνήσουμε πολλά μέρη. Η Κρήτη είναι ένα τεράστιο νησί και θέλαμε μέσα σε 9 μέρες να έρθουμε, να εξερευνήσουμε όσο περισσότερο μέρη γίνεται από το νησί και ταυτόχρονα να εργαζόμαστε διαδικτυακά και να κλείνουμε και τη διαμονή μας τελευταία στιγμή. Για παράδειγμα, δεν έχουμε κλείσει σπίτι για αύριο, δεν ξέρουμε ακριβώς που θα μείνουμε. Έχουμε να συναντήσουμε την φίλη και μαθήτρια της Νίκης, την Ρέιτσελ, η οποία έρχεται από την Αμερική. Έχει έρθει. Έχει ήδη έρθει στα Χανιά και θα συναντηθούμε μαζί της αύριο. Μετά από αυτή τη σύντομη στάση, συνεχίζουμε. Έχει έρθει η μαθήτριά μου η Ρέιτσελ. Θα τη συναντήσουμε αύριο. Από την Αμερική. Από την Αμερική, ναι, από το New Jersey, μαζί με την κόρη της. Θα περάσουμε κάποιες μέρες μαζί εκεί στα Χανιά. Ελπίζουμε να κάνουμε ένα tour μαζί. Για να δούμε. Από αύριο λοιπόν θα ξεκινήσει μια νέα περιπέτεια. Αλλά εντωμεταξύ βλέπουμε υπέροχα μαγαζάκια. Βλέπουμε εδώ εστιατόρια από τη μία μεριά και από την άλλη έχουμε μαγαζάκια με tour, με πίνακες, με κοσμήματα. Είναι ανοιχτή αγορά μέχρι αργά, μέχρι το βράδυ. Εγώ ήθελα να πω και κάτι ακόμα. Ναι. Έχουμε να απαντήσουμε σε πάρα πολλά μηνύματα, προσωπικά μηνύματα. Ναι. Γίνεται ένας χαμός. Δεν μπορούμε να διαχειριστούμε την κατάσταση πλέον. Έχει ξεφύγει. Ναι. Νιώθουμε ότι είμαστε μονίμως πίσω Είμαστε σε όλα. Ναι, ναι. Και απλά ο χρόνος μας κυνηγάει και εμείς απλά ζούμε τη στιγμή. Αλλά ναι. όχι αδιαφορώντας εντελώς για το μετά, γιατί μας νοιάζει. Κοιτάξτε, να πούμε και ένα συγγνώμη σε όσους περιμένουν πολύ καιρό να τους απαντήσουμε, γιατί παιδιά πραγματικά κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά κάθε μέρα απλώς λαμβάνουμε περισσότερα μηνύματα. Δεν ξέρουμε πώς να το διαχειριστούμε. Απαντάμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε, αλλά μαζεύονται, αυξάνονται. Θα μπορούσαμε να καθίσουμε όλη μέρα να απαντάμε σε μηνύματα, αλλά έχουμε και πολλά άλλα πράγματα δυστυχώς να κάνουμε και έτσι καθυστερούμε λίγο. Η μέρα έχει 24 ώρες και δεν είναι δυνατό να διαθέσουμε όλη μας τη μέρα να απαντάμε σε σχόλια και σε προσωπικά μηνύματα. Δυστυχώς. Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Εδώ βλέπουμε ένα πύργο. Ποιος είναι αυτός ο πύργος? Φτάσαμε στο Τζαμί Νεραντζέ, το οποίο χτίστηκε το 1890.
Το τζαμί Νερατζέ στο παρελθόν υπήρξε καθολικό μονής του τάγματος των Αυγουστινιανών με το όνομα Σάντα Μαρία. Με την κατάκτηση του Ρεθύμνου από τους Οθωμανούς, η μονή μετατράπηκε σε τζαμί, το οποίο ήταν γνωστό ως το τζαμί του Γαζί Χουσέιν Πασά ή τζαμί Νερατζέ.